Πάει να άψουν να γυρίσει. Τα Δημητρίου δεν είναι αύριο. Γιορτάζει Βασίλη. Θα πάμε δουλειά κάνουν, δεν πάμε. Ο Τσόνης που ήταν σήμερα. Γι' αυτό πέφτανε το πιο καιρό. Και τώρα θα συμμετοχθούν για δουλειά. Ο Ρεστής άρχισε δυο χθες, αλλά δεν μπορούσε να τις βρει. Ήταν μακριά. Πού βούλεψε εδώ? Όχι, το πρωί που έρχονταν μέσα μου. Κάτσε Τα να απόγευμα, ξέρεις τι έρνει όταν ερχόμασταν προς τα εδώ. Ναι, είδες κατραφόρα γιατί έτσι. Τι έρνε ρε γάμα την άλλη, έρνει εκεί στο 8, στα Γιάννα και πάνω στο... Πρέπει να πάμε τώρα να δούμε το είναι τα πράγματα, να τα κλείσουμε. Πέρα στο κήπο το σκάβασταν. Τα ήταν, τώρα δεν ήταν. Εκεί ήταν. Εκεί ήταν ωραία. Τα είδα εγώ τώρα. Και αύριο εδώ σήμερα δεν ήταν τίποτα. Αύριο έρνει. Τράβα τον, μάλλον μην του τραβάζει τα καεί κάμερα. Όχι κάτσε, αύριο. Έχει. Αυτό και τέτοιο. Μαλά Θα βάλω και πάνω κιόλας. Αυτό το κορδό που θα το βαρέσει εσύ. Όχι, θα τα αφήσω, θα βαρέσει. Καλά. Βαρέσει, δεν είναι εσύ, Να πας και εσύ όπως έπαθα εγώ. Και εσύ το έκανα εγώ. Γιατί με το γεμάτο. Όχι, το γεμάτο ορίστε. Εδώ, είδα εδώ και στο νερό κάτω. Εδώ, έτσι, δημόρτε εδώ. Όχι, το έχω άδειο, σε παρακαλώ, το έχω άδειο. Το έχω έτσι. Χωρίς το μόνο, έτσι όπως το έχω, έτσι εκεί. Το πήρα πίσω εδώ. Ξέρετε, τότε χωρίς να πάρω εγώ πέρα χωρίς τίποτα. Μήπως σου φύγε από το φόβο ή φύγε. Το φόβο. Πήγα. Από μόνοι απάνω. Κοίτα το, το σπίρ. Το χεστή εδώ πίσω. Τρώμε. Τι λέει, ξέρεις τι το κουράνα. Είδες άλλη φορά κουράνα σου θα πάνω σου. Τι λέει. Γιατί πάνω μου να πω και το Άκη, φέρε μας δύο τσιμπουράκια ακόμα. Δεν είδες. Εγώ σε συνήθω είδα πολλά, πάρα πολλά. Και πάρα πολλά. Και έτσι ξέρω. Πρόσεχε με σόρ κάθε μέρα. Όλοι κάποτε μαθαίνουμε. Και κοίταξε, το βρακάκι θα τρεις. Κάποιος είπε, το παντελονάκι σου να το δει. Άμα θα πάμε για γουρνιά δεν αφορές τότε για να μην είναι αυτό το πρόβλημα. Στο νερό σου εγώ εσένα. Αύριο. Ρε τράβα κάνε Θα κανένα σε βάλω στο καλύτερο καρτέρι. Θα να έχει τον μπάρμπα Όχι, πάσεις, όχι. Δεν θέλω εσένα γιατί εσένα όχι. Δεν ρίνω εγώ, κλείνω τα Όχι μάτια εσένα μου. γιατί αυτό θέλω εγώ. Κλείνω τα μάτια μου. Αυτός είναι καρχαρίας, τέρμα. Ο πειράς, ξέρω αυτά. Μα αυτό δεν το ξέρω. Τώρα κλείσει το κορί αυτό. Έτσι, είναι Καλά και δεν του μάτια αυτό για μάτια εγώ. εγώ είμαι παλιός επαγγελματίας. Άσχετο με τον γιο μου, καλός ήταν. Εγώ είμαι επαγγελματίας. Κοίτα στο γιο μου, εγώ είμαι επαγγελματίας. Άσχετο δεν έχω
τώρα να Βάλει! έχεις τον καλαμπού, να χαίρεις, να κάνεις αφού να μελάς, να είσαι ωραίος. Και να ζει και εγώ και να ζει. Δεν να ζει, αλλά άμα θέλει, τι ας πιάσει. Αλλά. Εγώ δεν θέλω γίνει. Ξέρετε, μου είπε Και ο Ανδρέας έπιανε, δεν έκανε τίποτα άλλο. Στράτο, ακούστε, χωρίς υπερβολή αυτό. Δεν θέλει χάρημα αυτό μου είπε. Θα πιέσαι πάνω. Θέλει πλάκωμα. Λίγο, λίγο. Χωρίς μου είπε, με το χάρημα πάνω, εγώ έλεγα. Αυτό το ξέρεις ποιο είναι. Είναι αγκόνι με τον Τασσερά. Ο Στράτος. Πού πάει ο κότσο. Τον πήρε αυτή. Πάει, τον πήρε εγώ τον κότσο. Να τον πάρει τον κότσο. Ο κότσο. Πάμε, Πάει, Κώστα, δεν βγαίνει όξω τώρα. Βίβα, Α, τον πάρει κάτω. Χάρκα. έλα, όπαλα. Ξέρεις τι έκανε το δεμερκός. Θα την βάλω αυτή, θα την τραβάει από τα χέρια. Θα την τραβάει. Πάμε τον κότσο κάτω, πάμε τον κότσο κάτω. Θα τον διοικήσω. Αυτό εσύ πούστης και εσύ. Πάντως Λάκη, εσύ άμα κάνεις τίποτα, Να μην του λες. δεν θα τα δούμε. Όχι, άμα της πει αυτή πάμε Κώστα κάτω σε κάνουμε ένα Κώστα από εδώ από εκεί. Αυτή ήταν, πήρες εσείς να δει να ήταν εδώ κάτω. Η γυναίκα της κούτσας. Αβέ. Δεν και μονάρα καλή. Άντε όμως τι το... Έλα εδώ ρε, γιατί ψέματα λέω. Εσένα κοτσομπολεύουν, Ψέματα λέω ότι είναι καλή μονάρα. Ψέματα λέω. Τρόψεις τώρα μία. Όχι. Για μια φορά. Αν τραβείς μία, Τι τραβήξεις μία μάνα μου. μία κάμερα εκεί. Μία κάμερα. Μαζί τα δυο σας θα πάτε. Να το σκόσω. Πήγαινε μέσα τράβω τη μία. Στρατό. Συν τράβει μία, τον κότσο. Έχουμε εδώ, ήξερα ότι Κότσο. παντρεύτηκε πήρε. Θα πεις άλλος. Τι πήρε ένας. Από εκεί πέρα και πήρε να... Ένα φέρω κότσος. Γιατί δεν ξέρουν αυτοί χωρίς. Χαμογέλα τώρα και μη φωνές, θα σου πάρει μέσα και ας πούμε. Ας μου πάρει και μέσα η μπόξο. Τι κάνει δουλειά, τι στέκεσαι παλούκι. Δούλευες, εκεί δούλευες. Είσαι με το πάλεξη μέσα, θα φέρω κολλήθεια. Εκεί δουλεύτε να σας πάρει, δουλεύοντας, όχι. Και άμα δεν δουλέψουν, ξέρεις. Γιατί μου το κόσα. Θα βγάλει και ο φώτος με τα χάς, μάλλον. Μισό να μην τον έχουμε και αυτό να τα βγάλω. Έλα σκόλα. Εσύ θα πας με το κάμα του παπλούς. Πακατσούks έχει για γαμπό εσένα εκεί. Μη έχει... Θα σου πάρει εκεί. Έτσι είπε. Τον έχει κότρο. Έχω του κότσου μου, θα πάω του κότσου. Δεν και πήγα μισλή. Μπορεί να έχει το φώτος τώρα το βοηθήσει. Κότσου θα κάνει αέρα, θα πήγε και μην ξέρω. Κότσα σας κάνουν αέρα καλά λέει. Θα βγάλει εγώ πάνω μέσα μα. Μπαχαρίλ. Πότε κουμπίσου, Βγάλει ο Βότσκι. Έχω το χωριό. Είναι μικρό χωρί. Θα βγάλει και ο Βότσκι και σήμερα. Πώς σκέφτεσαι εσύ πάνω στο χωριό τώρα. Που είχε αρκά. Για σας ήρθα, για μένα ήρθα. Ήρθες να δεις για τα τσίπρα. Βέβαια. Πώς βγαίνει τα τσίπρα στο χωριό. Γι' αυτό ήρθα. Θα με δεις, θα τελειώσω πάνω και να πει. Φέραμε το συνεργείο όλο. Σκάσε ρε φίλε να μπροστά. Δεν είναι γλώσσα. Τι άλλο. Στο σκάι. Στο σκάι θα τον πάμε. Το σκάι το πάει. Τι. Το πιάνουμε εμείς το κανάλι, το βλέπουμε. Να πεις να πάει να το δείξω τσάκας εκεί. Στον Τράγκα κατευθείαν. Και στον Τράγκα, ο Τράγκας. Αυτός πώς βγαίνει τα τσίπρα στο χωριό. Θα το πάρω. Θα τον πάρω εδώ, το πάρω το έχω και. Το έκαψε το ψωμί για μένα. Είχε το νου τσαλού, γι' αυτό. Δεν είχε τα γιατί σένα μπαίνετε κότσου, γι' αυτό το έκαψε το ψωμί. Ένας, τον αρέσω. Μου αρέσει. Για σένα. Για βοήθα εκεί Θα πάω τώρα. μπροστά. Θα πάω μπροστά γιατί. Μη σβέσεις από πίσω, μόνο από μπροστά. Πιάει. Έλα ρε που χωρά. Δεν το βρίσκεται στο έσικο ψά. Τι είναι στο έσικο. Σκάσε να μπαίνετε. Πιάσε λίγο κύριε. Δεν πιάζω. Σώκες θα πιάει και ο κότσος.
Hoppa! Ragazzi, lo grosso qui. Przychodził. Nie drawami. Palmi się, kusense, no palmo go. Μόνο που πίσω με τον πέρασε. Μπάρκα από πίσω, από μπροστά. Μισικά θα δείξω από πίσω. Πάμε που θέλω. Είδες και το βαγιάζει Μαρία πάνε. Βέβαια, τι. Όλος τε. Κώστα, καμπίνουσα ότι ρίσκε μας το νησί. Έλα, μαλακιά! Κάμα θα σπάνξες! Έτσι, κλείς λίγο και θα πάω να ρίξεις. Άνοιξε! Άνοιξε ρε! Ρίξε. Καμπίνουσα έτσι μου, Κώστα! Έλα μωρέ με τη μαλακή σου σκόλα. Σκόλα. Να τα λείψω. Δεν πιάσε μου, δεν σκέφτηκε. Θα τρώει το φαΐ του. Το κάνουμε εδώ το φαΐ. Τι καημένος ήταν αυτός που τα έκανε αυτά. Τάκη. Τότε θα μου πέμψω. Εγώ δεν είναι στα καλώδια, του βάζαμε να του βλέπω δεν έκαμε. Δεν τα πήρες. Δεν χωράγανε εδώ. Ξέρετε, την είχα τίγκα, αφού έπρεπε να πάρω τη βαλίτσα μετά. Δεν πήρα κάτι καλώδια. Τι έπαθε του. Τι έπαθε του. Τι κάνετε εδώ πίσω. Βλέπω το στάκι του παιδάκι, αυτό θα σκάβει του αφού την παππούλα εκείνος. Θα σου βλέπω τα παιδιά τάκι μεθαύριο. Πού είναι μαζό και τα σκάτσε. Θα του δει κανένα στην αίθουσα. Ατάκη. Το βλέπω, τα βλέπω. Δεν έρχεται κανένας, δεν πατάει. Μπα. Προς το παρόν μόνο εγώ τα βλέπω. Για θα κι εγώ τους έκανα αυτές. Αργότερα δεν ξέρω. Κάνω τους λογικούς αυτές. Θα τις βλέπεις εντάξει. Να βλέπεις, θα μου πεις κανένα φορά, να μάθα θα τζεις. Θα ζουστώ για να σου πει. Στα Χριστούγεννα παράδειγμα, θα πεις. Σύμπα. Ναι μωρέ παιδάκι. Σύμπα. Να κάνουμε κανένα, γιατί θέλει το παιδί να μας πάρει φωτογραφίες, να μας βάλει μικρά. Ναι μωρέ παιδάκι μου. Ναι, τι να κάνουμε το καζάνι. Πρόσκελη, πρόσκελη. Κάνε και τσαχέλη.
Καήκαμε εμείς. Καήκαμε. Γελάς Ξάνθη, αλλά σου φαίνεται αστείο εσένα. Μην δει καίδες και μου κόψουν το ξενιά. Θα σας πάω στο Λαλιώτη εκεί, θα σας δω. Παναγία μου. Τελειώσαμε εμείς από εδώ τώρα. Τελειώσαμε, εγώ σου καμαρώνω όλα. Ξεκίνησε Ξάνθη. Αχ, Ξεκίνησε Ξάνθη. Έλα πηγαίνω. συμπιταλιά όταν έβαλε κανένα σιλουκίνα. Πού το πίνεις το ποτέ. Για το ρογουάδιο, κατόχω στο στάλο. Ui, φωτιά είναι. Και άμα πίνεις από αυτό που ξεκίνησε τώρα, τι περιμένεις. Φωτιά σκέτη. Πω, Παναγία, μην δίνει τίποτα. Ο πρόκος Εγώ που... δεν έχω τον πρόκοδο. Πού είναι ο πρόκος, για ύπνο? Τρώει. Εμείς και δεν τρώμε. Α, τώρα θα κατβεί δηλαδή. Θα κατβιάσει το μάτια σας. Θα τον πάρεις Τώρα μία έχουμε κι άλλη μια θιά εδώ. Έχουμε κι άλλη μια Άσε να θιά. τον πάρεις λίγο αλήθεια τον προκόμ για να τον έχω για Ποια θιά έχεις? την αδερφή της Έχουμε κι Κεραξάνας. άλλη μια θιά εδώ. Βο. Έχουν κι άλλη μια εδώ. Σύμπα, μάνα μου. Σύμπα, καλή μου γυναίκα. Σύμπα. Α, καλή μου Αλήθεια συμπετέρα. τον προκόμ να τον βάζω να τον έχουμε λίγο. Να πας γιατί δεν τώρα έχουμε. Πάρε το βίστακι. Τι πήγαινε, ανάποδα βάζω. Τι να πω. Πώς. Θα πας και εμένα έτσι όπως είμαι. Και εσύ να σκούψεις εκεί όπως ήσουν. Όπως είμαι έτσι. Η σκυπτή κάτω. Δες εγώ εκεί πάρεις. Βάζω σκαφίδι. Α, Βάζω σκαφίδι. θα με βλέπεις και μέσα στο τηλεόραση μετά και θα κάνω και έτσι. Τι έγινε? Κάνε μόνο τα μόνο. Και του χρόνου διπλότερα. Καλά τελειώματα. Να είσαι καλά, μπε. Εσείς τελειώσατε. Είναι σупρα. Μπα. Θα τελειώσουμε. Μπα. Τι είδα με τα τσίπρα. Το γιατί το σκεπασμένο εκεί. Δεν το ξεκίνησε, πάμε εδώ. Τένεις ο κέντσε. Μπαρμπαδιαμάντη που τον έχετε. Στο βιό, το λιντά. Λάια. Πάει και λάια μαζί. Του και αυτή ήταν ωραία. Τώρα είδες το φίλο. Σύρε πλήν το πας, το βρεις. Πώς θα. Έχω τα χέρια πάνω. Σύμβολη. Για να κατέβεις μέσα. Πέρσι τα Χριστούγεννα να δούμε Και κασέτα. θα πάρω πει μέσα στη τηλεόραση και θα γίνει. Τα Χριστούγεννα να δούμε κασέτα. Τα λέει, βγάζουμε τσίπρα. Και να πιούν και ένα ποτήρι. Να το κάνει κιόλα έτσι. Άρα να το κάνει. Αυτό είναι καινούριο ρε. Αυτό θα έχει, πρέπει να είναι 20. Αυτό πρέπει να κοιτάξουμε πόσο ξεκινάει και να δούμε τι γίνεται. Έχει ένα σκουπιδάκι. Θα στραγιστεί αυτό. Ναι, να δούμε πόσο ξεκίνησε. Άντε εσύ είσαι μάστορας, εγώ δεν ξέρω. Δεν το ξέρεις. Όπα. Για πάρε το χέρι από μπροστά να δω κι εγώ. Του σένα. Το 21 είναι. Τι να πιεις από αυτό, αυτό δεν είναι Τι, υποσβαθμός τι είναι. Δυνατό είναι. δυνατό, δεν είναι. Δυνατό. Τι είναι. Σφαίρα είναι από μέσα. Σφαίρα είναι από Και 18. Θα έχει να πιέσει ένα από μέσα. Φέρε από το καινούριο δηλαδή. Το κοινό είναι παλαιοδριάκοπη. Το καινούριο αλλά 18. Μισό έτσι. Γιατί Γιατί πάει κινδύς. έχω Πάει κινδύς τα κινδύς. τρέξιμο ακόμα. Έχω τρέξιμο ακόμα λέω. Ω, γίνεται αυτό τώρα. Άσε με, άσε. Δεν μπορώ να κάτσω.
να τον πω. Δεν πίνει τίποτα. Έλα, άστο τώρα. Άστο τώρα. Δεν λέει να το... με την κάτα μαζί. Να κάνουμε την κάτα μαζί. Και θα τα γλέψεις μέσα στη τηλεόραση που θα κάνει έτσι. Έτσι γίνονται οι κασέτες, μάνα. Ένα στραβάει και άλλη παίζει. Πήρα καμποσμούς, όσους χωράει εδώ μέσα. Ρούτσι λέει ο Κώστας του. Ευχαριστή. Έλα μωρέ. Πρέπει να με ορνεύσει. Έτσι είναι η ζωή. Δεν ήταν καλά μπούμε αυτό το παγιό του. Με έδειξες αναθυμά την δίνια ψυχούλα η... Σώπα μωρέ. Πανάει πουλιώτη Βαγγελή. Γεια σου Παναγιώτη με τα ωραία σου. Σιγά! Μη σκουτάνε τα μισθαπούλα τα καλαμπούρια. Είναι πιασμένα. Πρόσεχε Ξάνθη. Πού η μάνα μου. Να προσέχεις Ξάνθη. Ναι, ναι, Θα ναι. σπάξω. Πανατκαζάκου. Παναγιώτη είναι, τι θα κάνουμε τώρα. Αλλάξει το. Αφού έτσι με είπαν, τι να κάνω εγώ. Καλά σου πω ότι... Ρίξτε κι εγώ κι άλλο με λιγάρι. Πάρει και το βρεθείς. Πάρει. Ναι, αυτή τη στάλα. Πάρει πολλά. Είδα προηγουμένως εκείνο το στράτο, τα σαράδε. Ήρθα από εδώ. Χρόνια είχα τον πολλά χρόνια. Κι εγώ πολύ καιρό. Άσπρασε, γέρασε. Μαλλιά δεν έχει και πάει καιρό. Αυτό θα είναι ίσα με τον Αποστόλη. Πιο μεγάλο αυτό. Να ρωτήσουμε αρετή. Μπορεί. Μα πρέπει να είναι πιο μεγάλο. Πού πήγαν τώρα. Από τέτοια βρίσκω. Τι να μην έχει καθόλου πέρα. Τι να κάνω εγώ. Τι δεν ήταν λίγο. Πού είναι μωρέ. Πού δεν έχει, τι να τίποτε. Δεν πήγανε καθόλου τη σαπκάτα από τον Άιο. Αχ, που μου πήρε η ωραία τεράσου. Εδώ να δεις τι κάνει. Εδώ να δεις βίντεο ξανά. Εδώ να δεις κανάλι. Εδώ. Τηλεόραση μας βάλει να δούμε τηλεόραση. Πάρουμε λίγο. Να τον βάλουμε. Πάρουμε αυτό. Σου Γιώργη με κοπουράσια και θέλω την καλαμπουρία. Εντάξει, εντάξει. Μην πετάς νερά προς τα εδώ, θα χαλάσει το μηχάνημα. Μην κάνεις καλά μην το παιδί. Θέλεις κοπουράσια και εσύ θες καλαμπουρία. Πάμε καζάκο. Απάντα, δεν τα κάνω ψέξ αυτά. Ναι, δεν τα κάνω. Πότε τα κάνει, πότε φωνάζει. Πότε τα κάνει, πότε φωνάζει, λέω. Πότε τα κάνω, πότε φωνάζει, δεν το πιάνει. Φέρε μωρέ αυτό το μικρό να πάω να βάλω ένα μπρίκι ακόμα να πάρει. Μας φέρει και ο παππούς το εργαλείο μας. Κοίτα με σε χτυπήσουμε τρόπο.
μισή. Εδώ δεν ρίξαμε νερό, μωρή. Α, δεν ρίξα κάνω εγώ. Βάζ' το Τα τούτο. ποράκια δεν το ρίξαμε, μωρέ. Δεν περάσει τ' άλλο. Άλλο δηλαδή. Θα το να σκάσω για Άλλο κάναμε. Αφού ξέχασα. Ούλη, δεν το φτιάξει, δώσε το αυτό κατά η σήμερα. Ας πέσει και λίγο. Ο στάχτης μου βέβαια. Ναι, το φτιάξει, δώσε. Θα βάλω πλακίτσα εγώ ύστερα. Η πλακίτσα βάλει και Κάτσε εδώ να το βάλουμε πρώτα από εδώ. Να μην το κάνουμε σαν ανησυχείς σήμερα. Το βάλεις. Το έβαλα. Εσένα, δεν μπήκε από αυτό. Δεν τέλεια. Γιατί κάθε να έχω εγώ πήγε. Μπήκε. Κούπα. Εντάξει, κούπα, κάπου από μένα. Ούλη, βγήκε μαντζάλου τώρα. Έλα, μαντζάλου, έλα. Σύρι, θα μου στείλει τα πράγματα. Έλα, μαντζάλου, έλα. Ταχυδρόμος αυτός. Ταχυδρόμος, ναι. Ταύταυρα θα γίνεται τώρα. Α, εσείς ξέρετε. Έλα, Εσύ σαν να κατέβεις την μικρή με τη δρόμο έτσι. έλα εδώ, μάνα μου, έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ. Ταχυδρόμος. Έλα εδώ. Βάζαμε και κόκκινα μαξί. Έχει άσπρο, έχει κόκκινο, έλα. Βίτζε κάνω όσο. Μπήκε, αλλά μπήκε μέσα. Έλα, Μοντζόρου, έλα. Σε τι ώρα για πέρα για το... Έλα. Για το γετάκι. Σου πω, να μην τα βάλω που θα τώρα. Έλα, Αν τα κάνεις απάνω αυτή να φάνε τίποτε μωρή. έλα. Και μετά... Να φύγω. Α, Να φύγω. φεύγα. Άμα θες φωτογραφίες, κάτσε. Τώρα βγήκε φωτογραφία, φεύγαμε. Τώρα μπήκαν. Τώρα μου μπήκαν. Τώρα μπήκαν φωτογραφίες, καρτέριο, προκόψα άλλες φωτογραφίες. Άλλες βγήκαν. Πιο καλές καρτέρια. Είχαμε ένα φωτογράφο εδώ νωρίτερα. Και τι ώρα έρχεται το ταχυδρόμος. Έχει πληρωμή μόνο σου μεθερά σήμερα. Έχει πληρωμή σήμερα. Ναι. Ναι, τι γίνεται. Με τι αν τα αφήσεις αύριο με το λεωφορείο, τα γυμνά μου κάνουν. Εντάξει. Α, μεταξύ. Μα αυτός έχει... Στα Γιάννα θα πάνε μεταξύ, από εκεί θα πάνε το λεωφορείο. Ναι. Εντάξει. Εννοείται. Έτσι, καλή ώρα από Γιάννα Αθήνα. Μπράβο τα 10. 10. Έβγαλε εισιτήριο. Μμ. Ωραία. Έτοιμος. Έτοιμος. Ευχαριστώ Μπράβο. πολύ. Να είσαι καλά. Άντε και του χρόνου. Να ευχαριστώ, να πας καλά, καλό ταξίδι.